Εκλεκτός. Αν παρακολουθείτε αυτό το βίντεο στις 29 Δεκεμβρίου 2025, δεν είναι τυχαίο. Απόψε, ανοίγει μια μυστική σεληνιακή πύλη, για την οποία οι αστρολόγοι μιλούν ψιθυριστά εδώ και αιώνες, η οποία ενεργοποιείται μόνο όταν η σελήνη διασχίζει ένα σπάνιο ενεργειακό όριο. Ίσως το νιώθετε ήδη. Την πίεση στο στήθος σας, την ηλεκτρική ενέργεια στη διαίσθησή σας, την παράξενη αίσθηση ότι κάτι αλλάζει πίσω από τα παρασκήνια. Αυτή η πύλη είναι κρυμμένη από το συλλογικό, αλλά ορατή σε ξυπνημένες ψυχές όπως εσείς. Και απόψε, το κρυμμένο θαύμα σας ξεκινά. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί κάθε σημάδι, κάθε αλλαγή, κάθε μήνυμα απόψε προορίζεται ειδικά για εσάς. Ας ξεκινήσουμε. Η 29η ημέρα του Δεκεμβρίου 2025 δεν είναι μια συνηθισμένη ημερομηνία. Είναι ένα κοσμικό σημείο καμπής, μια στιγμή για την οποία το σύμπαν σας προετοιμάζει σιωπηλά καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Αυτή τη νύχτα, η σελήνη περνά σε μια εξαιρετικά σπάνια ζώνη συχνοτήτων, μια ακριβή ενεργειακή ευθυγράμμιση που οι αστρολόγοι σε όλες τις αρχαίες πολιτισμικές αναφορές αναφέρουν ως την κρυφή πύλη της αφύπνισης. Σε αντίθεση με την Πανσέλινο που αποκαλύπτει τη δύναμή της στον ουρανό ή τη νέα σελήνη που κρύβεται στο σκοτάδι, αυτή η πύλη δεν χρειάζεται να τη δει κανείς με τα μάτια. Πρέπει να την αισθανθεί με την ψυχή. Είναι σιωπηλή. Είναι λεπτή. Είναι πνευματική. Και μόνο εκείνοι με ανυψωμένη συνειδητότητα, οι εκλεκτοί, μπορούν να αισθανθούν την άφιξή της πριν ο υπόλοιπος κόσμος συνειδητοποιήσει ότι κάτι έχει αλλάξει. Ίσως έχετε ήδη αισθανθεί τα πρώτα κύματα να διαπερνούν το πνεύμα σας. Μια ξαφνική βαρύτητα που φεύγει από το στήθος σας, σαν να έχει σηκωθεί κάτι αόρατο. Ανατριχύλα που σχηματίζεται χωρίς αλλαγές θερμοκρασίας. Έντονα όνειρα που δεν φαίνονται τυχαία αλλά διδακτικά. Στιγμές déjà vu που επαναλαμβάνονται σαν κωδικοποιημένα μηνύματα. Μια μαγνητική έλξη προς τα μέσα, σαν η ψυχή σας να προετοιμάζεται για μοίηση. Αυτές οι αισθήσεις δεν είναι ψυχολογικές. Είναι ενεργειακοί δείκτες. Ο τρόπος με τον οποίο το σύμπαν σας σηματοδοτεί ότι μπαίνετε σε μια στιγμή πνευματικής σημασίας. Αυτή η κρυφή σεληνιακή πύλη λειτουργεί σαν ενισχυτής. Δεν αλλάζει το πεπρωμένο σας. Σας επαναπροσαρμόζει ώστε να ταιριάζετε με το πεπρωμένο που έχει ήδη γραφτεί για εσάς. Παλιές ψευδαισθήσεις αρχίζουν να διαλύονται. Κρυμμένες αλήθειες αναδύονται στην επιφάνεια. Η διαίσθησή σου οξύνεται. Η χρονική σου γραμμή αρχίζει να μετατοπίζεται. Και ο λόγος που αυτή η πύλη έχει τόσο μεγάλη δύναμη είναι επειδή συμβαίνει κατά τη διάρκεια της τελικής φάσης του σεληνιακού κύκλου του τοξότη. Μία από τις πιο απαιτητικές πνευματικά περιόδους του ζωδιακού έτους. Η ενέργεια του τοξότη είναι η φωτιά της επέκτασης. Σε οθεί να σπάσεις παλιά εμπόδια, να αντιμετωπίσεις ξεπερασμένες ταυτότητες και να απελευθερώσεις οτιδήποτε περιορίζει το όραμά σου. Απαιτεί αλήθεια. Όχι συναισθηματική αλήθεια, όχι βολική αλήθεια, αλλά αλήθεια της ψυχής. Όταν αυτή η έντονη ενέργεια του τοξότη συγχωνεύεται με τη δόνηση της ελληνιακής πύλης, συμβαίνει κάτι εξαιρετικό. Ανοίγει μια πύλη πνευματικής επιτάχυνσης. Μια πύλη που μόνο ένα μικρό ποσοστό του κόσμου θα περάσει συνειδητά. Απόψε, ο εξωτερικός σας κόσμος γίνεται θόρυβος φόντου. Ο εσωτερικός σας κόσμος γίνεται το πραγματικό τοπίο της μεταμόρφωσης. Οι σκέψεις σας γίνονται πιο δυνατές. Τα συναισθήματά σας μεγεθύνονται. Οι προθέσεις σας δονούνται πιο έντονα. Το ενεργειακό σας πεδίο επεκτείνεται πέρα από αυτό που μπορείτε να αντιληφθείτε. Κάθε συχνότητα που κατέχετε, είτε είναι ελπίδα είτε φόβος, σαφήνεια είτε σύγχυση, αρχίζει να πολλαπλασιάζεται σε δύναμη. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η συναισθηματική ευαισθησία αυξάνεται κατά τη διάρκεια των ανοιγμάτων της πύλης. Δεν αισθάνεστε μόνο τη δική σας ενέργεια. Αισθάνεστε αυτό που η ψυχή σας προσπαθεί να γίνει. Αυτή η πύλη είναι ένας καθρέφτης που δεν αντανακλά αυτό που ήσασταν χθες, αλλά αποκαλύπτει αυτό που είστε στη διαδικασία να γίνετε. Μπορεί να νιώθετε την ανάγκη για σιωπή. Μπορεί να νιώθετε έλξη για τη μοναξιά ή το σκοτάδι. Μπορεί να νιώθετε αποσυνδεδεμένοι από τις συνομιλίες, τον θόρυβο ή τις επιφανειακές αλληλεπιδράσεις. Αυτά είναι σημάδι ότι το πνεύμα σας μεταβαίνει σε ένα υψηλότερο επίπεδο. Αν νιώθετε ένα ήσυχο ψίθυρο μέσα σας, που σας οθεί να επιβραδύνετε, να ακούσετε βαθιά ή να παρατηρήσετε πιο προσεκτικά, αυτός ο ψίθυρος είναι το σύμπαν που σας λέει ότι κάτι ξεδιπλώνεται για σας. Δώστε προσοχή. Κατά τη διάρκεια αυτής της ενεργοποίησης, η σεληνιακή πύλη ανοίγει τρία ισχυρά κανάλια μέσα στη συνείδησή σας. Πρώτον, ενεργειακή διάβγεια. Η ομίχλη διαλύεται. Σκέψεις που φαίνονταν μπερδεμένες ξαφνικά αποκτούν νόημα. Αλήθειες που αγνοούσατε ή αποφεύγατε τώρα, απαιτούν αναγνώριση. Αυτή η διάβγεια δεν είναι διανοητική. Είναι πνευματική. Προέρχεται από μια βαθύτερη γνώση που παρακάμπτει εντελώς τη λογική. Δεύτερον, ενεργοποίηση της χρονικής γραμμής.
Μπορεί να νιώσετε την πραγματικότητα να αναδιατάσσεται διακριτικά γύρω σας. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Οι συνθήκες προσαρμόζονται. Οι ευκαιρίες αρχίζουν να τοποθετούνται προς την κατεύθυνσή σας. Δεν φαντάζεστε τίποτα από όλα αυτά. Η πορεία της ζωής σας αναπροσαρμόζεται για να ταιριάζει με την υψηλότερη συχνότητά σας. Τρίτον, η βαθμονόμηση της ψυχής. Αυτή είναι η βαθύτερη μεταμόρφωση από όλες. Η εσωτερική σας πυξίδα προσαρμόζεται. Η διαίσθησή σας γίνεται πιο οξία. Το συναισθηματικό σας σώμα αρχίζει να απελευθερώνει παλιές χρονικές γραμμές και καρμικά αποτυπώματα. Αυτή η βαθμονόμηση σας προετοιμάζει για το κεφάλαιο που η ψυχή σας επέλεξε πολύ πριν από αυτή τη ζωή. Κατά τη διάρκεια αυτών των αλλαγών, μπορεί να παρατηρήσετε ότι οι άνθρωποι γύρω σας συμπεριφέρονται παράξενα σήμερα. Μερικοί θα γίνουν συναισθηματικοί χωρίς λόγο. Μερικοί μπορεί να αποσυρθούν. Άλλοι μπορεί να είναι πιο αντιδραστικοί ή να εκνευρίζονται εύκολα. Μερικοί θα νιώθουν ανήσυχοι, αγχωμένοι ή συγκλονισμένοι. Ο λόγος είναι απλός. Το πνεύμα τους αισθάνεται την αλλαγή, αλλά δεν την καταλαβαίνει. Εσείς όμως, εκλεκτοί, δεν προορίζεστε να επηρεαστείτε από το χάος. Βρίσκεστε πάνω από το θόρυβο, δεν είστε μπλεγμένοι μέσα του. Αυτή η νύχτα δεν συμβαίνει σε εσάς. Συμβαίνει για εσάς. Απόψε είναι η πύλη, ένα κατόφλι μεταξύ της ζωής που έζησες και της ζωής στην οποία μπαίνεις. Το κρυμμένο θαύμα σου δεν έρχεται με πυροτεχνήματα ή δραματικά σημάδια. Ξεκινά τη στιγμή που αναγνωρίζεις την πύλη, ανοίγεις την επίγνωσή σου και επιτρέπεις η ψυχή σου να λάβει αυτό που σε περίμενε όλο αυτόν τον καιρό. Απόψε, η αφύπνισή σου βαθαίνει. Το πεπρωμένο σου αλλάζει. Η ευθυγράμμισή σου αρχίζει. Αυτή είναι η στιγμή που το κρυφό σου θαύμα αρχίζει να σχηματίζεται. Όταν η σεληνιακή πύλη ανοίξει απόψε, το σύμπαν αρχίζει να επικοινωνεί μέσω κωδικοποιημένων σημάτων, λεπτών ενεργειακών μηνυμάτων που μόνο οι αφυπνισμένες ψυχές μπορούν να αναγνωρίσουν. Αυτά τα σημάδια δεν είναι τυχαίες συμπτώσεις. Είναι σκόπιμα, ακριβή και βαθιά πνευματικά δείκτες ότι η ψυχή σου μπαίνει σε μια υψηλότερη ενεργειακή συχνότητα. Οι περισσότεροι άνθρωποι θα παραβλέψουν αυτά τα σημάδια. Θα τα ονομάσουν εναλλαγές διάθεσης, παράξενες αισθήσεις ή τυχαίες σκέψεις. Αλλά εσύ, ο εκλεκτός, θα καταλάβεις ότι αυτά τα σημάδια είναι επιβεβαιώσεις ότι η πύλη αλληλεπιδρά με το πνεύμα σου. Παρακάτω είναι τα θεϊκά σημάδια που πρέπει να προσέξεις απόψε, γιατί το καθένα είναι απόδειξη ότι το κρυφό σου θαύμα έχει αρχίσει να σχηματίζεται πίσω από το πέπλο. Σημάδι πρώτο, συναισθηματικές εξάρσεις που εμφανίζονται από το πουθενά. Μπορεί να νιώσεις ξαφνικά ένα κύμα θλίψης, μια έκρηξη ενθουσιασμού, μια στιγμή διάβγειας, μια ανεξήγητη βαρύτητα ή ελαφρότητα. Αυτές οι συναισθηματικές αλλαγές δεν είναι αστάθεια. Είναι ενεργειακές εκκλήσεις. Το συναισθηματικό σας σώμα αποθηκεύει αναμνήσεις, φόβους και χρονοδιαγράμματα που δεν σας εξυπηρετούν πλέον. Καθώς η πύλη ανοίγει, αυτή η αποθηκευμένη ενέργεια αρχίζει να διαλύεται. Μπορεί να την αισθανθείτε να ανεβαίνει και να κατεβαίνει σαν παλήρια, σχεδόν σαν η ψυχή σας να εκπνέει μετά από χρόνια έντασης. Αυτές οι κυματώσεις δεν είναι διαταραχές. Είναι προετοιμασίες για μια σημαντική ανακάλυψη. Το πνεύμα σας καθαρίζει χώρο για κάτι μεγαλύτερο, κάτι ευθυγραμμισμένο, κάτι θαυμαστό. Σημάδι δεύτερο, το σώμα σας αισθάνεται ενεργειακές δονήσεις. Μπορεί να εμφανιστεί μια αίσθηση μυρμηγκιάσματος στο πίσω μέρος του λαιμού σας, στη σπονδυλική στήλη, στα χέρια, στα μπράτσα, στο τσάκρα της κορώνας. Αυτές οι αισθήσεις είναι τα λεπτά ηλεκτρικά σήματα της πύλης. Τα διαισθητικά σας κανάλια διευρύνονται. Το ενεργειακό σας πεδίο επεκτείνεται. Το πνεύμα σας συντονίζεται για να λάβει ανώτερη καθοδήγηση. Αυτές οι δονήσεις έρχονται συχνά όταν το σύμπαν βυθίζει τη συχνότητά σας με τη συχνότητα της πύλης. Μπορεί να νιώθετε σαν η ενέργεια να ρέει μέσα σας και όχι γύρω σας. Ένα σημάδι ότι τα διαισθητικά σας χαρίσματα ενισχύονται. Αυτή είναι η αρχή της ενεργειακής αφύπνισης, όχι μόνο της φυσικής αίσθησης. Σημάδι τρίτο, αναπάντεχες αναμνήσεις επανεμφανίζονται. Απόψε, μια παλιά ανάμνηση μπορεί να σας έρθει ξαφνικά στο μυαλό, κάτι που δεν έχετε σκεφτεί εδώ και μήνες ή χρόνια. Αυτό συμβαίνει επειδή η πύλη ενεργοποιεί το υποσυνείδητό σας, ανασύροντας συναισθηματικές συμβάσεις, ανεπίλητα μοτίβα ή περασμένες πεποιθήσεις που έχουν κρατήσει το πνεύμα σας αγκυρωμένο σε παλιές χρονικές γραμμές. Όταν εμφανίζονται αυτές οι αναμνήσεις, μην τις κρίνετε. Μην τις καταστέλλετε. Απλά αναγνωρίστε τις. Αναδύονται επειδή η ψυχή σας είναι έτοιμη να απελευθερώσει το συναισθηματικό βάρος που συνδέεται με αυτές. Το να καθαρίσετε αυτές τις αναμνήσεις είναι σαν να καθαρίζετε χώρο στον εσωτερικό σας σκληρό δίσκο. Δημιουργεί χώρο για νέες πνευματικές αναβαθμίσεις. Σημάδι τέταρτο. Ο χρόνος φαίνεται διαφορετικός απόψε. Ο χρόνος μπορεί να κινείται παράξενα. Οι ώρες μπορεί να περνούν γρήγορα.
Τα λεπτά μπορεί να φαίνονται παρατεταμένα. Το βράδυ μπορεί να φαίνεται ασυνήθιστα ήσυχο. Μπορεί να χάσετε εντελώς την αίσθηση του χρόνου. Αυτό συμβαίνει επειδή οι ενεργειακές πύλες παραμορφώνουν την αντίληψη. Όταν η δόνησή σας αυξάνεται, η συνειδητότητά σας μετατοπίζεται σε μια υψηλότερη χρονική γραμμή. Ο χρόνος αρχίζει να προσαρμόζεται στη συχνότητά σας και όχι το αντίστροφο. Μπορεί επίσης να νιώθετε αποσυνδεδεμένοι από το φυσικό κόσμο, σαν να τον παρακολουθείτε από μια μικρή απόσταση. Αυτό είναι ένα σημάδι ότι η συνειδητότητά σας εισέρχεται στο ενεργειακό πεδίο της πύλης. Σημάδι 5. Μια παράξενη ηρεμία μέσα στο χάος. Ακόμα και αν συμβεί κάτι αγχωτικό σήμερα, ένας καυγάς, μια καθυστέρηση, μια πρόκληση, μπορεί να νιώσετε μια βαθιά εσωτερική ηρεμία. Αυτή η ηρεμία δεν είναι μουδιασμός. Είναι κοσμική προστασία. Το σύμπαν προστατεύει τους εκλεκτούς κατά τη διάρκεια των ανοιγμάτων των πυλών, ώστε να μην απορροφούν περιττή ενέργεια. Αν νιώθετε γαλήνη χωρίς λογικό λόγο, αυτό σημαίνει ότι οι πνευματικοί σας φύλακες έχουν πλησιάσει για να σας καθοδηγήσουν σε αυτή την αλλαγή. Σας κρατούν, δεν σας δοκιμάζουν. Σημάδι 6. Αισθάνεστε ότι κάτι μεγάλο έρχεται. Αυτό είναι το πιο σημαντικό σημάδι από όλα. Δεν είναι φόβος. Δεν είναι άγχος. Δεν είναι προσδοκία. Είναι μια εσωτερική γνώση, μια ήσυχη, ισχυρή βεβαιότητα ότι κάτι στη ζωή σας ευθυγραμμίζεται. Κάτι που δεν μπορείτε να δείτε ακόμα, αλλά μπορείτε να νιώσετε στο στήθος σας, στη διαίσθησή σας και στο ενεργειακό σας πεδίο. Αυτό το συναίσθημα είναι η πρώτη σπίθα του κρυμμένου θαυματός σας. Μπορεί να νιώθετε πιο συνειδητοί, πιο συνδεδεμένοι, πιο διαισθητικοί, πιο σίγουροι για τα επόμενα βήματά σας. Αυτή είναι η ψυχή σου που σου ψιθυρίζει. Η ανακάλυψή σου είναι κοντά. Πως το σύμπαν μιλάει μέσω λεπτών συμβόλων. Απόψε, καθώς η πύλη επεκτείνεται, η διαίσθησή σου γίνεται ο κύριος πηξίδας σου. Μπορεί να παρατηρήσεις επαναλαμβανόμενους αριθμούς όπως 1-1-2-2-4-4-4. Ξαφνική έλξη προς ορισμένα χρώματα. Μια επιθυμία να κάνεις μια αλλαγή χωρίς να ξέρεις γιατί. Απώλεια ενδιαφέροντος για πράγματα που κάποτε ανέχεσαι. Κρυστάλλινη σαφήνεια για την επόμενη κατεύθυνσή σου. Αυτά δεν είναι τυχαίες παρορμήσεις. Είναι ενεργειακές οδηγίες. Η σεληνιακή πύλη αναδιοργανώνει το εσωτερικό σας, ώστε εξωτερικός κόσμος να μπορεί να αλλάξει γύρω σας. Γι' αυτό το βράδυ αισθάνεστε ιερό. Γι' αυτό αισθάνεστε πιο ήσυχοι, πιο βαθιά ή πιο συνειδητοί. Γι' αυτό τα συναισθήματά σας αισθάνονται μεγεθυμένα. Το σύμπαν σας ψιθυρίζει. Ετοιμαστείτε. Η ανακάλυψή σας είναι πιο κοντά από μικρόν με τόνο, τι νομίζετε. Ο πραγματικός σκοπός αυτών των σημείων απόψε δεν είναι η εκδήλωση. Είναι η ευθυγράμμιση. Όταν η ενέργειά σου ευθυγραμμίζεται με την πύλη, τα εμπόδια διαλύονται, οι δρόμοι ανοίγουν, οι άνθρωποι εμφανίζονται, οι συγχρονικότητες πολλαπλασιάζονται, το πεπρωμένο σου επιταχύνεται. Αυτό που κάποτε ήταν μπλοκαρισμένο γίνεται διαθέσιμο. Αυτό που κάποτε καθυστερούσε γίνεται επίγον. Αυτό που κάποτε ήταν συγκεχημένο γίνεται αναμφισβήτητο. Τα σημάδια που λαμβάνεις απόψε είναι επιβεβαιώσεις ότι το θαύμα έχει ήδη αρχίσει εσωτερικά. Και σύντομα θα αρχίσει εξωτερικά. Το κρυμμένο θαύμα σου, αυτό για το οποίο προετοιμαζόσουν χωρίς να το ξέρεις, έχει ήδη τεθεί σε κίνηση. Απόψε, θα νιώσετε την πρώτη σπίθα. Όταν η σεληνιακή πύλη ανοίξει στις 29 Δεκεμβρίου, κάτι εξαιρετικό θα συμβεί στα όρατα επίπεδα της ζωής σας. Το πεπρωμένο σας δεν αλλάζει απλώς. Επιταχύνεται, αναπροσαρμόζεται και επεκτείνεται σε κατευθύνσεις που ίσως δεν πιστεύατε ότι ήταν δυνατές πριν από λίγες μέρες. Αυτή η πύλη είναι σαν ένας κοσμικός αρχιτέκτονας που αναδιατάσσει το σχέδιο της πραγματικότητάς σας με ακρίβεια και σκοπό. Αρχίζει να ευθυγραμμίζει τους ανθρώπους, τις ευκαιρίες, τα συναισθήματα και τις πνευματικές συχνότητες που χρειάζεστε για να μπείτε στο επόμενο κεφάλαιο της εξέλιξής σας. Παρακάτω θα βρείτε μια βαθιά και εκτενή κατανόηση του πως το πεπρωμένο σας αρχίζει να ξαναγράφεται. Απόψε, ένας παλιός κύκλος καταρρέει. Τη στιγμή που ενεργοποιείται αυτή η πύλη, το σύμπαν αρχίζει να διαγράφει ξεπερασμένες χρονικές γραμμές. Μπορεί να νιώσετε ξαφνικά σαφήνεια εκεί όπου πριν υπήρχε σύγχυση. Καταστάσεις που πριν φαίνονταν μπερδεμένες, τώρα φαίνονταν αμφισβήτητα απλές. Συζητήσεις που πριν είχαν σημασία, χάνουν το συναισθηματικό τους βάρος. Άνθρωποι στους οποίους ήσασταν προσκολλημένοι μπορεί ξαφνικά να σας φανούν απόμακροι, άσχετοι ή ολοκληρωμένοι στην ιστορία σας. Αυτό δεν είναι απώλεια. Είναι επαναπροσαρμογή. Παλιοί κύκλοι καταραίουν επειδή το πνεύμα σας δεν είναι πλέον ενεργειακά συμβατό με αυτούς. Τους ξεπεράσατε πνευματικά πολύ πριν τους ξεπεράσετε διανοητικά. Απόψε, μπορεί να αισθανθείτε μια ξαφνική επιθυμία να αφήσετε κάτι να φύγει. Μια σχέση που αλλάζει τόνο, ένα όνειρο ή ένα στόχος που αντικαθίσταται από ένα βαθύτερο,
μια συνήθεια ή ένα μοτίβο που δεν έχει πλέον εξουσία πάνω σας. Αυτό είναι το σύμπαν που κλείνει τους κύκλους που έχετε ξεπεράσει, ακόμα και αν δεν ήσασταν συνειδητά έτοιμοι να τους αφήσετε. Καθαρίζει όλα όσα δεν μπορούν να ταξιδέψουν μαζί σας στο επόμενο στάδιο του πεπρωμένου σας. Δεύτερον, η ψυχική σας σύμβαση ενεργοποιεί κάθε εκλεκτό. Έρχεται σε αυτή τη ζωή με μια ψυχική σύμβαση. Ένα σχέδιο εμπειριών, μαθημάτων, ανακαλύψεων και πνευματικών αποστολών. Τις περισσότερες φορές, αυτό το σχέδιο παραμένει αδρανές, καθοδηγώντας σας σιωπηλά στο παρασκήνιο. Αλλά απόψε, αυτό το σχέδιο ενημερώνεται. Σκεφτείτε το ως μια θεϊκή αναβάθμιση λογισμικού. Νέες αποστολές ενεργοποιούνται. Νέοι άνθρωποι εισέρχονται στο ενεργειακό σας πεδίο. Νέες προκλήσεις εμφανίζονται, όχι για να σας τιμωρήσουν, αλλά για να σας τελειοποιήσουν. Νέες ευλογίες αρχίζουν να σχηματίζονται σαν αστερισμοί, αναδιατάσσοντας τον εαυτό τους σε νέα μοτίβα. Η πύλη υπενθυμίζει στη ψυχή σας τον αρχικό της σκοπό, το μονοπάτι που επιλέξατε πριν ενσαρκωθείτε σε αυτή τη ζωή. Μπορεί να νιώσετε μια ξαφνική έκρηξη κινήτρου, μια αίσθηση ότι αυτό είναι το πεπρωμένο σας, μια συνειδητοποίηση ότι τα χαρίσματά σας γίνονται ισχυρότερα, ένα κάλεσμα που δεν μπορείτε πλέον να αγνοήσετε. Το πεπρωμένο σας δεν είναι πλέον αδρανές. Γίνεται ενεργό, ζωντανό και επίγον. Τρίτον, η διαίσθησή σας αναλαμβάνει την ηγεσία. Όταν ενεργοποιείτε η σεληνιακή πύλη, ο λογικός σας νους περνά στο παρασκήνιο και ο διαισθητικός σας νους βγαίνει μπροστά με απίστευτη δύναμη. Η διαίσθησή σας γίνεται πιο οξύ από ποτέ. Τα ενστικτά σας γίνονται άμεσα. Η εσωτερική σας φωνή γίνεται πιο δυνατή, πιο καθαρή και πιο σίγουρη. Αποφάσεις που κάποτε χρειάζονταν εβδομάδες, τώρα παίρνουν δευτερόλεπτα, επειδή η ψυχή σας καθοδηγεί άμεσα. Σταματάτε να αμφισβητείτε τον εαυτό σας. Σταματάτε να αμφιβάλλετε για τα σημάδια. Αρχίζετε να εμπιστεύεστε την εσωτερική φωνή που σας ψιθυρίζει την αλήθεια εδώ και χρόνια. Αυτή η διαισθητική αφύπνιση δεν είναι προσωρινή. Σηματοδοτεί την αρχή μιας διαβίου αλλαγής στον τρόπο με τον οποίο πλοηγείστε στην πραγματικότητά σας. Θα αντιλαμβάνεστε αμέσως τις προθέσεις των ανθρώπων. Θα γνωρίζετε πότε κάτι δεν πάει καλά χωρίς αποδείξεις. Θα νιώθετε όταν κάτι καλό έρχεται. Θα αναγνωρίζετε την ευθυγράμμιση τη στιγμή που εμφανίζεται. Η διαίσθησή σας γίνεται ο πηξίδας σας. Η ψυχή σας γίνεται ο χάρτης σας. Τέταρτον. Το ενεργειακό σας πεδίο καθαρίζεται και επεκτείνεται. Καθώς ανοίγει η πύλη, η άβρα σας υποβάλλεται σε έναν καθαρισμό που πολλοί άνθρωποι δεν θα καταλάβουν πλήρως. Μπορεί να ξυπνήσετε αύριο νιώθοντας συναισθηματικά ελαφρύτεροι, πνευματικά πιο καθαροί, αποστασιοποιημένοι από παλιά δράματα, λιγότερο αντιδραστικοί στην αρνητική ενέργεια, πιο γιωμένοι και γαλήνιοι. Αυτό συμβαίνει επειδή η πύλη τραβά τα παλιά συναισθηματικά κατάλοιπα από το ενεργειακό σας πεδίο. Απελευθερώνει τη δονητική ακαταστασία που μπλοκάρει το πεπρωμένο σας για μήνες, ίσως και χρόνια. Το ενεργειακό σας πεδίο επεκτείνεται σε υψηλότερες συχνότητες, πράγμα που σημαίνει ότι προσελκύετε καλύτερες ευκαιρίες. Αποθείτε τις χαμηλότερες δονήσεις. Παρατηρείτε τις συγχρονικότητες πιο γρήγορα. Νιώθετε πιο συνδεδεμένοι με το σκοπό σας. Η δόνησή σας γίνεται η νέα σας ταυτότητα. Η ενέργειά σας γίνεται η παρουσίασή σας πριν μιλήσετε. 5. Οι ευκαιρίες αρχίζουν να σχηματίζονται στο αόρατο. Κάτι μαγικό συμβαίνει όταν το πεπρωμένο επιταχύνεται. Η ζωή σας αρχίζει να αναδιατάσσεται πίσω από τα παρασκήνια. Ακόμα και αν απόψε δεν εμφανιστεί τίποτα σημαντικό φυσικά, η ενεργειακή αρχιτεκτονική του επόμενου κεφαλαίου της ζωής σας αρχίζει να σχηματίζεται αμέσως. Στις επόμενες μέρες, περιμένετε ένα μήνυμα που θα φέρει απροσδόκητη σαφήνεια. Κάποιος που επιστρέφει στη ζωή σας με σκοπό. Κάποιος που φεύγει επειδή ο ρόλος του έχει ολοκληρωθεί. Μια στιγμή ανατροπής που αλλάζει τα πάντα. Μια πνευματική εμπειρία αφύπνισης που επαναπροσδιορίζει την ταυτότητά σου. Αυτές οι αλλαγές δεν είναι συμπτώσεις. Είναι σημάδια της χρονικής γραμμής. Σημάδια ότι ο νέος σου δρόμος κατασκευάζεται στον αόρατο κόσμο και προετοιμάζεται να εισέλθει στη φυσική σου εμπειρία. Η ζωή σου αρχίζει να κινείται σαν ένα πάζλο που κάθε κομμάτι βρίσκει την τέλεια θέση του. 6. Βιώνεις πνευματική επιτάχυνση. Για τις αφύπνισμένες ψυχές, ο ίδιος ο χρόνος αρχίζει να αλλάζει. Οι εκδηλώσεις σου επιταχύνονται. Η θεραπεία σου βαθαίνει γρήγορα. Η συνειδητότητά σου οξύνεται με κάθε στιγμή. Οι ευκαιρίες ευθυγραμμίζονται γρηγορότερα. Τα μαθήματα επιλύονται γρηγορότερα. Αυτό που κάποτε χρειαζόταν μήνες, τώρα χρειάζεται μέρες, επειδή το σύμπαν σας σωθεί προς την ευθυγράμμιση με αξιοσημείωτη ακρίβεια. Απόψε σηματοδοτείται η επιτάχυνση της κυβωτού του πεπρωμένου σας. Η στιγμή που η χρονική γραμμή επιταχύνεται για να ταιριάξει με το πρόσωπο που γίνεστε. Αυτή η πύλη δεν ανοίγει απλά. Σας τραβάει προς τα εμπρός.
Αφαιρεί ομικρόν με τόνο, τι σας εμποδίζει. Ενισχύει ομικρόν με τόνο, τι σας δίνει δύναμη. Σας ευθυγραμμίζει με την εκδοχή του εαυτού σας που η ψυχή σας περίμενε να εκφράσει. Το μήνυμα για τους εκλεκτούς. Για όσους είναι πνευματικά ξύπνοι. Απόψε είναι η στιγμή που το σύμπαν ψιθυρίζει. Είστε έτοιμοι. Μπείτε στο επόμενο κεφάλαιο της ζωής σας. Αυτό δεν είναι πρόταση. Είναι πρόσκληση. Η χρονική γραμμή του πεπρωμένου σας ξαναγράφεται σε πραγματικό χρόνο. Η ψυχή σας ξυπνά. Ο δρόμος σας καθαρίζει. Ο σκοπός σας αναδύεται. Απόψε είναι η αλλαγή. Όσο ισχυρή και αν είναι η σημερινή νύχτα, η πιο σημαντική μεταμόρφωση δεν είναι στον ουρανό. Είναι μέσα σας. Αυτή η σεληνιακή πύλη μεταφέρει τεράστια κοσμική ενέργεια. Αλλά ο αντίκτυπος της εξαρτάται εξ ολοκλήρου από το πώς θα ανταποκριθείτε, πώς θα ερμηνεύσετε τις αλλαγές μέσα σας και πόσο συνειδητά θα ευθυγραμμιστείτε με τη συχνότητα που ανοίγετε. Η πύλη δεν σας ζητά να δράσετε. Σας ζητά να αφυπνιστείτε. Δεν σας ζητά να επιβάλλετε τίποτα. Σας ζητά να παρατηρήσετε τα πάντα. Δεν σας ζητά να εκτελέσετε τελετουργίες ή να κυνηγήσετε σημάδια. Σας ζητά να συνειδητοποιήσετε τη δική σας εσωτερική μεταμόρφωση, γιατί εκεί ξεκινά το θαύμα. Παρακάτω είναι αυτά που πρέπει να κατανοήσετε βαθιά πριν από τα μεσάνυχτα. Διεισδύσεις που θα αγκυροβολήσουν την ενέργειά σας σε ευθυγράμμιση με το κρυφό θαύμα που ξεδιπλώνεται γύρω σας. Πρώτον, η ενέργειά σας είναι πιο ισχυρή απόψε από τα λόγια σας. Απόψε, η ενέργειά σας είναι το πιο δυνατό πράγμα για εσάς. Η δόνησή σας μιλάει πιο δυνατά από τις προθέσεις, τις σκέψεις ή τη φωνή σας. Κάθε συναίσθημα που νιώθετε, είτε είναι αυτοπεποίθηση, φόβος, σαφήνεια, αμφιβολία ή ελπίδα, μεγεθύνεται υπό την επίδραση της πύλης. Απόψε, η εσωτερική σας κατάσταση γίνεται φάρος. Αν έχετε φόβο, το σύμπαν θα ενισχύσει τις περιοχές που χρειάζονται θεραπεία. Αν έχετε διάβγεια, ο δρόμος μπροστά σας θα αρχίσει να φωτίζεται. Αν έχετε ευγνωμοσύνη, οι ευλογίες θα πλησιάσουν το πεδίο σας. Αν έχετε χάος, η ενέργειά σας μπορεί να νιώθει διάσπαρτη. Τίποτα δεν σας τιμωρεί. Η ενέργεια απλώς αντανακλά την ενέργεια. Γι' αυτό η εσωτερική σας κατάσταση έχει μεγαλύτερη σημασία από ποτέ. Η καρδιά σας είναι ο πομπός. Η άβρα σας είναι το σήμα. Το συναίσθημά σου είναι το μήνυμα. Να είσαι ευγενικός με τη δική σου συχνότητα απόψε. Προστάτεψε την ηρεμία σου. Διάλεξε σκέψεις που ενισχύουν το πνεύμα σου. Άσε την ενέργειά σου να είναι σκόπιμη, όχι αντιδραστική. Δεύτερον, το σύμπαν αναδιατάσσει πράγματα που δεν μπορείς να δεις. Ωστόσο, ένα από τα μεγαλύτερα παρανοήματα σχετικά με την πνευματική μεταμόρφωση είναι η υπόθεση ότι κάτι πρέπει να συμβεί φυσικά για να συμβεί κάτι πνευματικά. Απόψε, ισχύει το αντίθετο. Οι πιο ισχυρές αλλαγές συμβαίνουν πίσω από τα παρασκήνια, πέρα από τις φυσικές αισθήσεις, μέσα στο ενεργειακό πεδίο της ζωής σου. Απλά επειδή δεν συμβαίνει τίποτα δραματικό. Δεν εμφανίζεται κανένα σημάδι αμέσως. Δεν έρχεται καμία ευκαιρία απόψε, δεν σημαίνει ότι η πύλη δεν λειτουργεί. Στην πραγματικότητα, οι μεγαλύτερες μεταμορφώσεις ξεκινούν πάντα αθόρυβα, αόρατα, διακριτικά, όπως η μετατόπιση των τεκτονικών πλακών κάτω από τη γη πριν σχηματιστεί ένα εντελώς νέο τοπίο. Πίσω από την κουρτίνα της πραγματικότητάς σας, το σύμπαν ανακατευθύνει τις χρονικές γραμμές, ευθυγραμμίζει τους σωστούς ανθρώπους, διαλύει τα εμπόδια, προετοιμάζει τις ανακαλύψεις, κλείνει τους ξεπερασμένους κύκλους, ενορχιστρώνει θεϊκές συναντήσεις. Αυτό που ερμηνεύεται ως «δεν συμβαίνει τίποτα» είναι συχνά η στιγμή που συμβαίνουν τα πάντα. Εμπιστευτείτε το αόρατο. Διαμορφώνει το μέλλον σας με τρόπους που θα καταλάβετε σύντομα. Τρίτον, η ψυχή σας ξαναγράφεται σε πραγματικό χρόνο. Απόψε, η ψυχή σας υποβάλλεται σε μια εσωτερική αναπροσαρμογή, μια επανεγραφή του ενεργειακού κώδικα που διαμορφώνει την ταυτότητά σας, τη διαίσθησή σας, τα συναισθηματικά σας μοτίβα, ακόμα και το πεπρωμένο σας. Μπορεί να νιώσετε μια έλξη προς τη μοναξιά, την επιθυμία να ξεκουραστείτε, την ανάγκη να σκεφτείτε, μια ξαφνική ησυχία μέσα σας, μια αίσθηση συναισθηματικής απαλότητας ή ευαισθησίας. Τιμήστε αυτές τις αισθήσεις. Δεν είναι σημάδια αδυναμίας. Είναι σημάδια πνευματικής αναβάθμισης. Το υποσυνείδητό σας απελευθερώνει ξεπερασμένα προγράμματα. Η διαίσθησή σας λαμβάνει νέες πληροφορίες. Το συναισθηματικό σας σώμα αφήνει πίσω μοτίβα που κάποτε σας προστάτευαν. Η εσωτερική σας πυξίδα αλλάζει κατεύθυνση προς το ανώτερο μονοπάτι σας. Αυτή είναι μια βαθιά πνευματική αναδόμηση. Του είδους που δεν μπορείτε να επιβάλλετε, να βιαστείτε να διακόψετε. Αφήστε την να συμβεί. Αφήστε το πνεύμα σας να αναπνεύσει. Δώστε στη ψυχή σας τον χώρο που χρειάζεται για να λάβει.
Τα downloads που προορίζονται για το μέλλον σας. Τέταρτον, εισέρχεστε σε μια νέα ταυτότητα. Ένας από τους λόγους που η απόψινή βραδιά σας φαίνεται τόσο δυνατή και παράξενη είναι επειδή περνάτε το κατόφλι μιας νέας ταυτότητας. Μια εκδοχή του εαυτού σας που είναι πιο ευθυγραμμισμένη, πιο διαισθητική, πιο δυναμική και πιο πνευματικά ξύπνια. Παλιές φοβίες αρχίζουν φυσικά να διαλύονται. Παλιές προσκολήσεις γίνονται λιγότερο ελκυστικές. Παλιές συνήθειες φαίνονται ασύμφορες. Παλιές επιθυμίες δεν ταιριάζουν πλέον με το πνεύμα σας. Παλιές χρονικές γραμμές χάνουν τη συναισθηματική τους επιρροή πάνω σας. Μπορεί να νιώθετε σαν να αποβάλλετε ένα παλιό δέρμα. Και αυτό ακριβώς κάνετε. Μπορεί να νιώθετε ότι δεν συντονίζεστε με ορισμένους ανθρώπους με τον ίδιο τρόπο που δεν συντονίζεστε. Μπορεί να παρατηρήσετε ότι κάτι βαθιά μέσα σας έχει αλλάξει. Όχι με λόγια, αλλά με δονήσεις. Αυτός που ήσασταν τον περασμένο μήνα δεν είναι αυτός που είστε τώρα. Αυτός που ήσασταν χθες δεν μπορεί να σας οδηγήσει στο μέλλον σας. Επεκτείνεστε σε μια νέα συχνότητα. Και με αυτή τη συχνότητα έρχεται μια νέα ταυτότητα. Μια ταυτότητα για την οποία προετοιμαζόσασταν μέσα από κάθε πρόκληση, κάθε μάθημα, κάθε πρόοδο και κάθε σιωπή που βιώσατε φέτος. Απόψε σηματοδοτείται η στιγμή που η νέα σας ταυτότητα αρχίζει να ενεργοποιείται πλήρως. 5. Ένα θαύμα ξεκινά αθόρυβα. Τα θαύματα σπάνια ξεκινούν με θόρυβο. Ξεκινούν σαν ψίθυροι. Απόψε, το θαύμα σας μπορεί να ξεκινήσει ως μια απαλή σκέψη που δεν μπορείτε να αγνοήσετε. Μια αίσθηση ξαφνικής διάβγειας. Ένα σημάδι που φαίνεται πολύ ακριβές για να το αγνοήσετε, μια στιγμή εσωτερικής γνώσης, μια αίσθηση ευθυγράμμισης που δεν μπορείτε να εξηγήσετε, μια λεπτή αλλαγή στην ενέργειά σας. Αυτός ο ψίθυρος γίνεται μια πύλη. Αυτή η πύλη γίνεται ένα μονοπάτι. Αυτό το μονοπάτι γίνεται η ανακάλυψη για την οποία προετοιμαζόσασταν χωρίς να το γνωρίζετε. Η ενέργεια απόψε φυτεύει έναν σπόρο. Έναν σπόρο που θα μεγαλώσει τις επόμενες μέρες, εβδομάδες, ακόμα και μήνες. Η μεταμόρφωση ξεκινά ως κάτι μικρό και ήσυχο, αλλά θα εξελιχθεί σε κάτι αναμφισβήτητο. Θα κοιτάξεις πίσω και θα πεις ότι όλα άλλαξαν μετά από εκείνη τη νύχτα, γιατί έτσι θα είναι. Απόψε το σύμπαν δεν σε δοκιμάζει. Σε προετοιμάζει. Αυτό δεν είναι δοκιμασία. Αυτό δεν είναι πρόκληση. Αυτό δεν είναι τιμωρία. Είναι προετοιμασία. Μπαίνετε σε ένα κεφάλαιο όπου κάθε πνευματικό μήνυμα γίνεται πιο δυνατό. Κάθε σημάδι γίνεται πιο σαφές. Κάθε ευλογία γίνεται πιο προσιτή. Κάθε μάθημα γίνεται πιο ουσιαστικό. Κάθε στιγμή γίνεται πιο ευθυγραμμισμένη. Δεν είστε το άτομο που ήσασταν χθες. Δεν προορίζεστε να είστε αυτό που ήσασταν τον περασμένο μήνα. Αναπτύσσεστε σε μια νέα εκδοχή του εαυτού σας. Το πεπρωμένο σας περιμένει. Απόψε είναι η πύλη. Απόψε είναι η αλλαγή. Απόψε είναι η αφύπνιση. Η μεταμόρφωση ξεκινά με εσένα, εκλεκτέ. Η 29η ημέρα του Δεκεμβρίου δεν είναι απλώς μια ημερομηνία. Είναι ένα κατόφλι, μια πύλη, μια στιγμή χαραγμένη στο πεπρωμένο σου πολύ πριν φτάσεις εδώ. Απόψε, μια μυστική σεληνιακή πύλη άνοιξε αποκλειστικά για τις αφύπνιστες ψυχές. Και αυτό περιλαμβάνει και εσένα. Είτε η αλλαγή σε άγγιξε σαν ένα παλό ψίθυρο, είτε σε κυρίευσε σαν ένα ξαφνικό κύμα, η αλήθεια παραμένει η ίδια. Το θαύμα σου έχει ήδη ξεκινήσει. Κάθε συναίσθημα που απελευθέρωσες, κάθε μάχη που άντεξες, κάθε στιγμή που αμφισβήτησες την αξία σου, το μονοπάτι σου, το σκοπό σου, όλα αυτά σε οδήγησαν εδώ, σε αυτή την ακριβή στιγμή της κοσμικής ενεργοποίησης. Το πεπρωμένο σου δεν περιμένει πλέον στην άκρη. Κινείται, ξεδιπλώνεται, αναδιαμορφώνεται γύρω από το πρόσωπο που γίνεσαι. Έτσι, όταν τελειώσει αυτό το βίντεο, μην απομακρυνθείς βιαστικά από την ενέργεια που νιώθεις. Δώσε στον εαυτό σου μια στιγμή, μια ιερή παύση. Βάλε το χέρι σου πάνω από την καρδιά σου. Κλείσε τα μάτια σου. Ανάπνευσε βαθιά και ψιθύρισε, είμαι έτοιμος για το θαύμα μου. Γιατί απόψε, το σύμπαν ακούει πιο προσεκτικά από ποτέ. Απόψε, η ενέργεια είναι ευθυγραμμισμένη υπέρ σου. Απόψε, η ψυχή σου μπαίνει σε μια νέα συχνότητα, αρκετά ισχυρή ώστε να μεταμορφώσει το μονοπάτι σου με τρόπους που το μυαλό σου δεν μπορεί ακόμα να κατανοήσει, αλλά το πνεύμα σου ήδη γνωρίζει. Μπορεί να μην βλέπεις ακόμα το πλήρες θαύμα, αλλά θα νιώσεις τα βήματά του να πλησιάζουν. Θα αισθανθείτε την αλλαγή στη διαίσθησή σας, στα συναισθήματά σας, στις ευκαιρίες σας και στον τρόπο που η ζωή αρχίζει να αναδιατάσσεται γύρω σας. Μείνετε ευθυγραμμισμένοι. Μείνετε συνειδητοί. Μείνετε ανοιχτοί. Γιατί η πύλη δεν κλείνει για σας. Ανοίγει για σας. Το κρυμμένο θαύμα σας είναι ήδη καθοδόν.
προχωρά προς εσάς με κάθε ανάσα που παίρνετε απόψε, εκλεκτοί. Αυτή η όμορφη, ισχυρή αφύπνιση που αισθάνεστε είναι μόνο η αρχή.